Η Μελίνα Μερκούρη, Υπουργός Πολιτισμού, αναφέρεται στην ανακήρυξη της Αθήνας ως πρώτης πολιτιστικής πρωτεύουσας της Ευρώπης το 1985. Πριν από 2 χρόνια, στην πρώτη άτυπη συνάντηση των Υπουργών Πολιτισμού της κοινότητας, είχαμε τότε υπογραμμίσει ότι οι λαοί μας, έχοντας σαν στόχο την πρόοδο μέσα από την κοινότητα της κατανάλωσης και της οικονομικής ευημερίας, είχαν στο δρόμο χάσει ένα μέρος από την ψυχή τους. Ο τελικός σκοπός, ο απότερος σκοπός μιας οικουμενικής ευτυχίας είχε θυσιαστεί στο βωμό των πολιτικών και οικονομικών μηχανισμών που στόχευαν στην υλική ευημερία, ψάχνοντας για την ευτυχία που την είχαμε χάσει. Μπορώ να σας πω ότι η μάχη που δόθηκε για να βρει ο θεσμός αυτός μια συμπόρευση με τον πρωταρχικό της σκοπό ήταν μια μάχη σκληρή, για την οποία έπρεπε να πιστούν και οι ίδιοι οι ενδιαφερόμενοι. Όμως, αν κάτι σήμερα είναι σημαντικό σε αυτή τη φθήνουσα δημογραφικά και οικονομικά Ευρώπη, είναι η πολλαπλότητα και η ιδιαιτερότητα των πολιτισμών της. Είναι η ιστορία της, είναι η ιστορία μας που έχει μόνο έναν εχθρό, αλλά ισχυρότατο, τη λύθη. Είμαστε ή εχθρικοί σήμερα ή αλληλέγγυοι με τους λαούς και τους πολιτισμούς του κόσμου ολόκληρου. Και κάθε πολιτισμού που εξαφανίζεται τον αισθανόμαστε σαν μια απώλεια του ίδιου του δικού μας πολιτισμού, σαν μια απώλεια δικιά μας. Δεν μπορούμε πια να είμαστε αγνοί. Δεν μπορούμε πλέον να θεωρούμε ότι δεν ξέρουμε, δεν γνωρίζουμε, δεν μπορούμε να δηλώνουμε άγνοια. Όλοι μας έχουμε μια ιστορία, μια συνείδηση, έναν πολιτισμό να προστατεύσουμε, και αυτός ο πολιτισμός δεν μπορεί παρά να είναι όλοι οι πολιτισμοί της γης μας. Αυτά και πολλά άλλα συμβολίζει 21η του Ιούνιου η τελετή της Ακρόπολης. Η ησυχία, η τελετουργικότητα, ο λόγος αυτού του άψυχου αλλά με τόση ψυχή μαρμάρινου μνημείου συνδυάζεται με την αρχή του καλοκαιριού, την αρχή της ζεστασιάς, την αρχή της ελπίδας και με τον μοναδικό ενωτικό λόγο που είχε ανακαλύψει ο άνθρωπος, πιο ισχυρό από τη γλώσσα, τη μουσική.